Τώρα πάμε να πούμε καλημέρα. Ξαναλέω, με αφορμή ένα εξαιρετικό ρεπορτάζ της συναδέλφου της κυρίας Λίνας Γιάνναρου στην Κυριακάτικη Καθημερινή, που λέει, που σας είπα, ότι πάει ο άλλος ο ασθενής στο γιατρό, του λέει ο γιατρός κάτι, δεν είναι ικανοποιημένος ο ασθενής από την διάγνωση του γιατρού, πάει σπίτι, ρωτάει την τεχνητή νοημοσύνη, του βγάζει κάτι άλλο, πάει και το λέει στο γιατρό. Κοντά μας, και τον ευχαριστώ πάρα πολύ για να κουβεντιάσουμε για το ζήτημα αυτό, ο κύριος Αντώνης Αντωνιάδης, όχι ο ποδοσφαιριστής, είναι γενικός γραμματέας της Επαγγελματικής Ένωσης Παθολόγων Ελλάδας. Καλημέρα, γιατρέ. Καλημέρα. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Εγώ σας ευχαριστώ. Μου λέγατε όμως και με εντυπωσιάσατε ότι αυτό δεν είναι καινούριο. Δηλαδή ότι έχει έρθει και έχει μπει για τα καλά της ζωής των ασθενών που ανησυχούν για την πορεία της υγείας τους. Είναι καθημερινό φαινόμενο εδώ και αρκετά χρόνια. Πρώτα μπαίνουν στο Google ή έχουν μπει πρώτα στο Google ή πλέον στο ChatGPT, σε οποιαδήποτε άλλη μηχανή αναζήτησης, και έρχονται εδώ και συζητάμε. Ξέρετε, δεν είναι κακό αυτό υποχρεωτικά. Ναι, ρε παιδί μου, αλλά θέλω να πω ότι από την άλλη μεριά, όταν πας, πώς να το πω, έχοντας ένα σκονάκι που μπορεί να μην έχει καμία σχέση με το πρόβλημα υγείας το οποίο αντιμετωπίζεις, είναι κάπως, εμένα μου κακοφαίνεται που το διάβασα, όχι εσείς που το υφίσταστε καθημερινά. Κοιτάξτε, υπάρχει ένα μικρό ποσοστό ασθενών που δεν ρωτάει για να καταλάβει. Έχετε για να την πει στο γιατρό. Για να του δείξει ότι είναι πιο έξυπνος από τον γιατρό. Αυτό είναι ένα μικρό ποσοστό, αλλά υπάρχει. Ναι, okay. Εκεί είναι ο εγωισμός του ασθενούς ή του άλλου που θέλει να το παίξει έξυπνος ή οτιδήποτε. Η τεχνητή νοημοσύνη δεν κάνει κάποιον γιατρό. Είναι σαν να διαβάσει ένα μάνουαλ και να πας να οδηγήσει ένα αεροπλάνο. Δεν υπάρχει περίπτωση. Σωστό είναι. Αυτή είναι ένα μικρό ποσοστό. Το θέμα είναι πόσο εύκολο να τους πείσετε ότι αυτό που έχει είναι κάτι διαφορετικό από αυτό που πιστεύει ότι έχει. Αν δεν είναι αυτό το μικρό ποσοστό που έχει έρθει για να το παίξει έξυπνος ή οτιδήποτε άλλο, που επαναλαμβάνω είναι μικρό το ποσοστό, θα πρέπει, είναι δουλειά του γιατρού να ξεκαθαρίσει γιατί ο άνθρωπος ρωτάει την τεχνητή νοημοσύνη και δεν ρωτάει τον ίδιο τον γιατρό. Τι εννοώ? Το να ρωτήσει κάποιος φυσιολογικός, όχι εγωιστής ή έτσι εξυπνίδης, πρώτα τεχνητή νοημοσύνη, είναι αποτέλεσμα το ότι φοβάται να ρωτήσει τον γιατρό του. Αυτός ψάχνει την ενημέρωση κάπου αλλού. Αυτό σημαίνει λοιπόν ότι δεν υπάρχει επικοινωνία μεταξύ του ασθενή και του γιατρού. Αν ο ασθενής ρωτά απλά κάτι που έχει διαβάσει, δεν αμφισβητεί, προσπαθεί να καταλάβει. Οπότε είναι μετά στο χέρι του γιατρού και να εξηγήσει, δεν χάνει τη θέση του, δεν χάνει το κύρος και έτσι και κερδίζει εμπιστοσύνη. Γιατί συμβαίνει αυτό, ξέρετε? Γιατί ο κόσμος φοβάται. Ότι φοβάται. Το θέμα της υγείας το φοβάται, το τρέμει. Σας το λέω επί προσωπικού που λένε. Αλλά... εκεί θα πρέπει να εστιάσουμε. Ο κόσμος φοβάται τη διάγνωση, φοβάται ότι δεν θα τον ακούσει κανένας, ότι δεν θα έχει χρόνο να ρωτήσει τον γιατρό και ο γιατρός δεν θα έχει χρόνο να το απαντήσει. Μάλιστα. Δηλαδή, τι έχουμε τώρα? Ζούμε σε μια κατάσταση που βομβαρδιζόμαστε κάθε μέρα από ένα πρόβλημα υγείας. Όλο λέμε ο ένας αυτό, ο άλλος το άλλο, σενάρια ασθένειας, έρχεται η φοβερή γρίπη που δεν είναι τίποτα φοβερό. Δεύτερον, κάθε φυσιολογική ενόχληση, να το προσέξεις αυτό το είχε κάποιος. Και όλο αυτό δημιουργεί τρόμο. Ο κόσμος λοιπόν δεν μπορεί ανά πάσα στιγμή να πηγαίνει στο γιατρό και να ρωτάει, οπότε τι θα κάνει ο κακομοίρης? Μπαίνει στο ίντερνετ για να δει τι γίνεται. Και αυτό εκεί δημιουργείται το θέμα, γιατί αυτό το κατευθύνει λανθασμένα. Και δημιουργεί πλασματική ανάγκη ασθένειας. Δεν ζούμε φυσιολογική ζωή, υποπτευόμαστε. Δηλαδή, έχουμε ένα δίχα, έχω πνευμονία. Όχι, απλά στραβοκατάπιες. Όλα γίνονται ιατρικά. Τα πάντα έχουν να κάνουν ιατρικά. Πας σε μια παρέα να κουβεντιάσεις και όλοι λένε μόνο ιατρικά, δεν λένε τίποτε άλλο. Γιατρέ, μπορεί όμως και η τεχνητή νοημοσύνη να βοηθήσει τη δικιά σας δουλειά? Εννοείται. Αν κάποιος έρθει ενημερωμένο σωστά και ξέρει 3-4 πράγματα, εμένα θα με βοηθήσει. Δεν είναι ανάγκη να το εξηγήσω από την αρχή μέχρι το τέλος. Θα ξέρει 4-5 πράγματα και πάνω σε αυτά θα δουλέψουμε και θα το εξηγήσω και θα μπορέσει πολύ καλύτερα να καταλάβει ότι ο πονοκέφαλος που έχει δεν είναι π.χ. όγκος εγκεφάλου. Επίσης, το πολύ βασικό είναι ότι η τεχνητή νοημοσύνη δεν αναλαμβάνει ευθύνη, δεν αγγίζει τον άρρωστο. Ο γιατρός τον εξετάζει. Σωστό είναι αυτό που λέτε. Παίρνει την ευθύνη, είναι διαφορετικό. Και είναι στη θέση και στη δουλειά του γιατρού να εξηγήσει στον ασθενή τα φυσιολογικά πράγματα. Επαναλαμβάνω, βγάλτε έξω αυτούς οι οποίοι έρχονται για να το παίξουν έξυπνοι. Το θέμα είναι ότι πολλοί άνθρωποι διστάζουν να ρωτήσουν τον γιατρό και ρωτάνε το μηχάνημα. Όταν έρθουν λίγο διαβασμένοι, είναι πιο εύκολο και εμείς να τους ξεδιαλύνουμε τα πράγματα και να έχουμε τον χρόνο να τους πούμε τι γίνεται. Κατανοητό. Τώρα πάμε και σε κάτι άλλο που είδα σήμερα στις εφημερίδες και θέλω να το κουβεντιάσουμε, γιατί έχετε και την κατάλληλη ειδικότητα, όχι τίποτα άλλο. Διαβάζω λοιπόν σήμερα ότι οι γιατροί γυρίζουν, λέει, την πλάτη στην παθολογία. Το έχουμε ξανακουβεντιάσει αυτό, που ψάχναμε να βρούμε προσωπικούς γιατρούς κλπ., παθολόγους, γενικούς γιατρούς κλπ. Και διαβάζω λοιπόν ότι αν κάποιος παθολόγος μπήκε στο Εθνικό Σύστημα Υγείας, εσείς δεν ανήκετε στο κομμάτι αυτό, η ειδικότητα, λέει, μεταφράζεται σε μεγάλο φόρτο εργασίας, κάλυψη κενών, συνεχόμενες εφημερίες και χαμηλές αποδοχές. Υπάρχει περίπτωση όλο αυτό το πράγμα να αλλάξει, δηλαδή να γίνει πιο θελκτική αυτή η ειδικότητα, γιατρέ?
Τώρα με την εμπειρία σας. Να σας πω κάτι, ένα πάρα πολύ πρόσφατο παράδειγμα. Παρακαλώ. Είδατε ότι τώρα τελευταία λέγανε ότι πρέπει να δώσουμε κίνητρα στους παθολόγους να πηγαίνουν σε περιοχές απομακρυσμένες όπως την Πάτμο. Μα νομίζω και για να πάρουν την ειδικότητα. Σωστό είναι αυτό που λέτε. Θυμάμαι να 50.000 ή 30.000. Ναι. Το οποίο θα ήταν σε βάθος χρόνου για όλη την ειδικότητα. Μάλιστα. Και μετά θα έπρεπε να δουλέψει 10 χρόνια στο δημόσιο για να το κάνει. Ξέρετε λοιπόν ότι αυτά ενώ έχουν ψηφιστεί εδώ και περίπου ένα χρόνο δεν έχουν λάβει ούτε €1 οι γιατροί οι οποίοι πηγαίνουν στην περιφέρεια. Ούτε από τους Δήμους ούτε από το κράτος. Από τους Δήμους νομίζω παίρνουν μόνο κάτι για το σπίτι. Δεν παίρνουνε. Όχι, δεν ξέρω. Για το σπίτι ξέρω ότι υπάρχουν κάποιες περιοχές. Δίνουν αυτά σε γιατρούς. Τώρα, όχι, είπαν ότι θα δώσουν και οι γιατροί εδώ και 6-7 μήνες δεν έχουν πάρει ούτε €1. Δεν το ξέρω αυτό, δεν μπορώ να σας πω. Αυτό δεν μεταφέρεται στα μέσα. Θα ρωτήσω, όχι, ενδιαφέρον αυτό. Δύο. Έβγαλε πρόσφατα η Ελστάτ ότι αυξήθηκε ο αριθμός των γιατρών και των φυσικοθεραπευτών σε όλη την Ελλάδα. Μάλιστα. Οι παθολόγοι όμως ελαττώνονται. Αυτό λέμε, ναι, ότι δεν πάνε στην παθολογία. Δεν πάει κανένα στην παθολογία, γιατί ο παθολόγος, αν είναι να κάτσει να δουλέψει στο νοσοκομείο, θα μαζεύει τα περιστατικά όλων των υπολείπων, γιατί όλοι οι υπόλοιποι στο νοσοκομείο τα στέλνουν όλοι στον παθολόγο. Και ο παθολόγος δουλεύει πολύ περισσότερο σχέση με οποιαδήποτε άλλη ειδικότητα στο νοσοκομείο. Και αντί να έχουμε 10 παθολόγους που να κάνουν αυτή τη δουλειά, το κράτος προσλαμβάνει και ανακοινώνει θέσεις πρόσωψης 1 ή 2. Οπότε δεν είναι κανένας χαζός να πάει να δουλέψει στη μία θέση αντί για τις 10 που προβλέπεται να έχει συγκεκριμένη. Ο όγκος δηλαδή είναι πολύ μεγαλύτερος, υποψιάζομαι, με αυτά που μου λέτε. Βέβαια, είναι οτιδήποτε πρώτα περνάει από τον παθολόγο και οτιδήποτε δεν μπορούν να καταλάβουν οι άλλοι ξαναγυρνάει στον παθολόγο. Ναι. Υποψιάζομαι ότι, γιατρέ, υπάρχει ένα κομμάτι το οποίο μπορεί να φεύγουν κιόλας, δηλαδή να βρίσκουν πιο ελκυστικές θέσεις εργασίας στο εξωτερικό παρά να παραμένουν εδώ. Και στον ιδιωτικό τομέα. Σωστό, δεν ξέρω. Στην Ελλάδα, σαφέστατα. Και στο εξωτερικό, που να θυμίσω και κάτι το οποίο επίσης δεν επικοινωνείται, η Ελλάδα είναι τελευταία όχι μόνο σε όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά σε όλη την Ευρώπη στο μισθολόγιο των γιατρών του δημοσίου. Η Βουλγαρία προσφάτως, στην οποία έπεσε και η κυβέρνηση, και η Ρουμανία έχουν τριπλάσιους και εξαπλάσιους μισθούς, όχι μόνο για τους παθολόγους, για όλους τους γιατρούς στα νοσοκομεία. Ούτε αυτό το συζητάμε. Και στην Κύπρο επίσης έχουν πολύ καλύτερο μισθό. Καλά, η Κύπρος είναι πάρα πολύ μπροστά. Έχει πάρα πολύ, δηλαδή πάρα πολλοί Έλληνες πάνε στην Κύπρο. Ακριβώς. Και θα ήθελα εδώ να εστιάσω ότι η Ελστάτ λέει ότι έχουμε γιατρούς, αλλά απλά έχουν πάρει την άδεια εξάσκησης και έχουν γραφτεί στους ιατρικούς συλλόγους, αλλά φεύγουν εκτός Ελλάδας για να δουλέψουν. Μάλιστα. Αυτά τα πολύ ωραία. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τις πληροφορίες, κύριε Αντωνιάδη. Καλημέρα σας. Μην ψάξετε πάλι στο Google όμως. Όχι. Και μην φοβάστε να περάσετε καλά στις γιορτές. Επίσης, γιατρέ μου, επίσης. Καλές εξορμήσεις στα ψηλά που πάτε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά, φιλιά. Γεια χαρά. Κύριος Αντώνης Αντωνιάδης, Γενικός Γραμματέας της Επαγγελματικής Ένωσης Παθολόγων Ελλάδας. Δεν είχε περάσει από το μυαλό μου, ειλικρινά σας μιλάω, αυτή η ιστορία με την τεχνητή νοημοσύνη. Λοιπόν, αυτά.